Εκεί όμως που θα ήθελα να δώσω έμφαση είναι ότι υπάρχουν δύο σοβαρές αντιθέσεις στο Λόγο του Θεού που αφορούν τις έσχατες ημέρες. Θα αναφερθώ στην πρώτη. Γίγνος και δε τούτο ότι εν τες έσχατες ημέρες θέλουν συνερθεί καιροί κακοί. Και περιγράφει τους λόγους, την αμαρτία, την ανομία, την παράβαση των ανθρώπων. Και επίσης στον προφητικό λόγο αναφέρεται πώς θα είναι οι καιροί κακοί μέσα στην ανθρωπότητα. Λέει ο Λόγος του Θεού, η γη πενθεί, μαραίνεται, ο κόσμος ατονίζει, μαραίνεται, η ψηλή των λαών της γης είναι ατονισμένη, η γη εμολύνθη υποκάτω των κατοίκων αυτής, διότι παρέβησαν τους νόμους, ήλαξαν το διάταγμα, υθέτησαν διαθήκην αιώνιον. Δια τούτο η κατάρα κατέφαγε την γη και οι κατοικούντες αυτήν ηρημώθησαν, δια τούτο οι κάτοικοι της γης κατεκάφθησαν, κλιματολογική κρίση βέβαια την οποία ζούμε όλοι, και ολίγοι άνθρωποι έμειναν. Κραυγή είναι εν της οδής δια των ίνων, πάσα ευθυμία παρήλθεν, η χαρά τόπου έφυγε, ερημία έμεινε εν την πόλη και η πόλη εκτυπήθη από αφανισμού. Και εγώ είπα ταλαιπωρία μου, οι άπιστοι απίστως έπραξαν, ναι απίστως έπραξαν, φόβος και παγή συνεπισέ κάτοικε πάσης της γης. Και ο φεύγων από του ήχου του φόβου θέλει πέσει στον λάκον και ο αναβαίνων εκ μέσου του λάκου θέλει πιαστεί στην παγίδα, διότι οι θηρίδες άνωθεν είναι ανοιχτέ, δηλαδή πλημμύρες. Εδώ θα κάνω μια πολύ μικρή παρένθεση. Στην Αυστραλία που είναι τα παιδιά μου έγινε μια τέτοια πλημμύρα, δεν ξέρω αν το διαβάσατε, βέβαια το έγραψαν και εφημερίδες, που το νερό έφτασε μέχρι τον τρίτο όροφο των πολυκατοικιών, των κατοικιών, και οι άνθρωποι πήγαν στην ταράτσα και πήγαιναν με ελικόπτερα οι διασώστες και τους έσωσαν, και άλλοι πήγαιναν με βάρκες για να πιάσουν αυτούς που ήταν φοβερό. Οι δε πυρκαγιές στην περιοχή της Αυστραλίας, του Καναδά, ήταν τρομερές. Εκείνο δε επίσης που ξέρετε όλοι είναι ότι στη Βόρειο Ευρώπη, Αγγλία κλπ, υπήρξε τέλεια ανομβρία που στην Αγγλία, με αποτέλεσμα να μην μπορούν να γίνουν μετακινήσεις των εμπορευμάτων εν γέννη μέσα από τον Τάμεση. Οι θηρίδες άνωθεν είναι ανοιχτοί, αλλά και τα θεμέλια της γης σύονται, φοβεροί σεισμοί που άρχισαν και δεν θα σταματήσουν. Η γη κατεσυντρίφθη ολοκλήρως, διελήθη η γη, εκινήθη εις υπερβολήν. Και άλλα πολλά θα μπορούσα να διαβάσω, αλλά ο χρόνος είναι περιορισμένος. Τώρα θα δω την άλλη αντίθεση, θα δούμε την άλλη αντίθεση με τη χάρη του Κυρίου μας. Αυτό γίνεται μέσα στην ανθρωπότητα, στον κόσμο, την αμαρτία, που όπως διαβάσαμε οι άνθρωποι εξέλεξαν την κατάρα και περπατούν σε αυτήν. Βέβαια πρέπει να πούμε ότι όλοι ξέρουμε την εκχύληση της αμαρτίας που υπάρχει στην ανθρωπότητα. Πάλι ένα μικρό παράδειγμα θα φέρω. Ένα βράδυ είχαμε μέχρι αργά προσευχή και μετά μου λέει η Άννα, όχι πολύ αργά, μέχρι τις 12:00, και μετά μου λέει η Άννα, πάμε στο Βάρσο, δεν ξέρω αν ξέρετε το Βάρσο, περισσότερο στην Αθήνα ίσως, ένα πολύ γνωστό ζαχαροπλαστείο και παλιό, να πάρουμε παγωτό καλό. Και της είπα βέβαια, δεν μπορούσαμε να παρκάρουμε μπροστά, πήγαμε από πίσω που έχει έναν κήπο και εκεί τα μάτια μου είδαν τραγικές εικόνες. Εσχρόνες τι και βλέπειν, κοριτσάκια από 12-13 χρονών και μεγαλύτερα, σε ομοφιλοφιλία,
σε γύμνια, δεν μπορούσα να σταθώ. Σηκωθήκαμε και φύγαμε γρήγορα με την Άννα και πήγαμε στο σπίτι μας που ήταν τα παιδιά που είχαν έρθει από την Αυστραλία και την Αμερική. Είδαμε εκεί τις φούστες και εγώ πήγα σε ένα δωμάτιο και έκλαιγα με λυγμούς, γιατί βρήκαμε χάρη από το Θεό, αδερφοί, καθώς είμαστε και σήμερα εδώ. Αυτή είναι η μία αντίθεση. Επίσης πρέπει να πω ότι μία από τις αμαρτίες που ο Θεός τελειώνει είναι η ομοφυλοφιλία. Δεν ανέχεται, και θεωρώ για μένα ότι είναι ένα από τα μεγάλα σημεία ότι όλα έχουν ένα τέλος. Όμως να δούμε τώρα την άλλη μορφή, την άλλη αντίθεση των εσχάτων ημερών. Ο Λόγος του Θεού λέει: εν τες εσχάτες ημέρες το όρος, ταυτόχρονα την ίδια περίοδο, το όρος του οίκου του Κυρίου, και το όρος του οίκου του Κυρίου είναι ο οίκος του Θεού του Ζώντος, η Εκκλησία του Θεού. Θα στηριχτεί επί της κορυφής των ωραίων και θα υψωθεί υπεράνω πάντων των βουνών, και πάντα τα έθνη θέλουσι σειραίοι εις αυτό, και πολλοί λαοί θέλουσι υπάγει. Και θα λένε έλθετε, ας αναβόμεν κλπ, τα ξέρετε. Όμως εκείνο το οποίο είναι πολύ σοβαρό είναι να δούμε τι θα συμβαίνει εκείνο στο όρος του οίκου του Κυρίου, το οποίο θα υψωθεί υπεράνω πάντων των βουνών, και είναι η δεύτερη μεγαλύτερη αντίθεση. Και διαβάζω από το ΚΕ κεφάλαιο, λέει: και επί του όρους τούτου ο Κύριος των δυνάμεων θέλει κάμεις πάντα στους λαούς ευωχίαν από παχαίων, από ίνων, εν τη τριγή από παχαίων, συμπόσιο μέγα, μοναδικό για όλους όσους βρίσκονται σε αυτό το όρος. Από μια μεριά λοιπόν η γη καταστρέφεται, και από την άλλη μεριά το όρος ευλογείται. Και σε αυτό μόνο το όρος ο Θεός θα αφανίσει το πρόσωπο του διαβόλου, του περικαλύπτοντος πάντα στους ανθρώπους με το κάλυμα της απιστίας. Και αφού καθαριστεί πλήρως το όρος, γιατί θα είναι έτσι κι αλλιώς πεντακάθαρο, τότε μιλάει για κάτι το οποίο είναι μοναδικό και στην Παλαιά και στην Καινή Διαθήκη, και τότε θέλει καταπίει των θάνατων ενίκη. Αυτό το αναφέρει μια φορά στην Παλαιά Διαθήκη, και αυτό το θα καταπιεί το θάνατο ενίκη το αναφέρει και μια φορά στην Καινή Διαθήκη, στην επιστολή προς Κορινθίους, όπου ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός λέει: μυστήριον λέγω προς εσάς, πάντες μεν δεν θέλομεν κοιμηθεί, πάντες όμως θέλομεν μεταμορφωθεί εν μια στιγμή ερειπή εφθαλμού τη εσχάτης άλπιγη, και θέλουσε να στηθεί άφθαρτη η νεκρή, και θέλομεν εμείς μεταμορφωθούμε, διότι πρέπει το φθαρτό τούτο να ενδυθεί αυθαρσία, το θνητό τούτο να ενδυθεί αθανασία. Όταν δε το φθαρτό τούτο ενδυθεί αυθαρσία και το θνητό τούτο ενδυθεί αθανασία, τότε θέλει γίνει ο λόγος ο γεγραμμένος κατεπόθη ο θάνατος ενίκη. Άρα λοιπόν υπάρχουν δύο τελείως διαφορετικές καταστάσεις: ο κόσμος και το όρος του οίκου του Κυρίου. Στο όρος του οίκου του Κυρίου συμπόσιο μέγα θα κάνει ο Θεός, και θα καταργήσει τελείως το διάβολο, και θα υπάρχει ο απόλυτος αγιασμός, η απόλυτη ευλογία, μέχρι να έρθει η στιγμή που θα καταποθεί ο θάνατος ενίκη. Και από την άλλη μεριά η τραγική κατάσταση της αμαρτίας. Εκείνο όμως που είναι, και τελειώνω, πάρα πολύ σοβαρό, είναι εμείς να εκλέξουμε που θέλουμε να είμαστε. Και η εκλογή αυτή δεν είναι με λόγια και με γλώσσα, αλλά είναι με έργο
και αλήθεια και περιγράφεται πάρα πολύ ωραία στην φοβερή εκκλησία της Φιλαδελφίας με δύο βασικά εδάφια λέγοντας: έχεις μικρά δύναμη, και μικρά δύναμη δεν είναι αδυναμία, είναι επίγνωση ότι δεν μπορώ να κάνω τίποτα χωρίς τον Χριστό, γιατί άνευ μου δεν δύναστε να κάνετε ουδέν. Μπορεί να έχω δύναμη, αλλά ξέρω αυτό που λέει ο Απόστολος Παύλος: εγώ είμαι ο ελάχιστος πάντων των Αγίων. Και αν ο Παύλος το λέει αυτό, τι θα πεις εσύ και εγώ? Το δεύτερο είναι ότι ο άνθρωπος έχει πνεύμα, η έμπνευση όμως του Παντοδυνάμου συνετίζει αυτόν. Δηλαδή δεν ξέρουμε τι πρέπει να κάνουμε εάν δεν μας συνετίσει ο Θεός. Και το τρίτον είναι αυτό που λέει και ο Λόγος του Θεού: εγώ ο Θεός θα σε συνετίσω, εγώ ο Χριστός θα σε διδάσκω την οδόν την οποία πρέπει να περιπατείς, και εγώ ο Παράκλητος στο πνεύμα της αληθείας θα σε συμβουλεύω τι πρέπει να κάνεις σε κάθε λεπτομέρεια της ζωής σου. Αυτό σημαίνει απόλυτη αδυναμία, έστω και αν είμαι σε δύναμη. Είναι η επίγνωση, ο ελάχιστος πάντων των Αγίων, ο ελάχιστος πάντων των Αποστόλων. Ο Χριστός ήρθε να σώσει αμαρτωλούς, των οποίων πρώτος είμαι εγώ. Αυτή είναι η αδυναμία. Έχεις αδυναμία, αλλά μέσα σε αυτή την επίγνωση της αδυναμίας σου έχεις δύο βασικά χαρακτηριστικά. Εφύλαξας το λόγο μου, το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, καθώς λέει και ο Λόγος του Θεού: ο έχων το λόγο μου και φυλάτων αυτών, λέει ο Χριστός, αφού πρώτα μιλάει για τις εντολές του, εκείνος είναι ο αγαπών με, αυτός θα αγαπηθεί υπό του πατρός μου και σε αυτόν ο πατέρας μου και εγώ θα έρθουμε να κατοικήσουμε. Αυτό είναι φοβερό, αδερφοί. Εφύλαξα στο λόγο μου, γιατί μόνο όποιον ο Χριστός ελευθερώσει και η αλήθεια ελευθερώσει είναι πραγματικά ελεύθερος. Και το σημαντικότερο, όχι το σημαντικότερο και επίσης σημαντικό είναι, και δεν αρνήθεις το όνομά μου. Τελείο αγάπη, έξω διώκει το φόβο. Έξω διώκει το φόβο. Όπου υπάρχει φόβος υπάρχει κόλαση. Μα μπορώ εγώ να μην φοβάμαι? Ναι, αν κατοικεί μέσα μου ο Θεός και ο Χριστός. Και πότε κατοικεί? Αν φυλάτω τις εντολές του. Και το δεύτερο βασικό χαρακτηριστικό είναι: επειδή εφύλαξας το λόγο της υπομονής μου, γι' αυτό και μόνο εγώ θα σε φυλάξω εκ τους ώρας του πειρασμού, που πρόκειται να δοκιμάσει όλους τους ανθρώπους κατοικούντας επί τη γης, που είναι η αρπαγή της Εκκλησίας. Επειδή εφύλαξας το λόγο της υπομονής μου. Δηλαδή το χαρακτηριστικό του Θεού είναι: δεν βραδύνει ο Κύριος να απαντήσει στην προσευχή σου, δεν βραδύνει ο Κύριος να σε επισκεφθεί όταν τον εξητάς, αλλά μακροθυμεί, και αυτό περίμενε. Έχουμε χρίαν υπομονής για να κάνουμε το θέλημα του Θεού, ώστε να απολαύσουμε τις επαγγελίες του Πατρός. Δεν βραδύνει ο Κύριος, μακροθυμεί δι' μας, γιατί θέλει τη σωτηρία μας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Τώρα βέβαια πολύ θα ήθελα να πω μια εμπειρία φοβερή που είχα, αλλά δεν ξέρω αν έχω χρόνο. 5 λεπτά είναι. Μια μέρα ξάπλωσα και κοιμήθηκα και έγινε κάτι φοβερό. Το έζησα όμως. Περπατούσα στο δρόμο και πήγαινα προς το σπίτι μου, ήταν δειλινό. Και καθώς περπατούσα για να πάω σπίτι μου, δεξιά μου βλέπω μια παρέα, πραγματικά στην εκχύληση της ανομίας. Ό,τι μπορείτε να φανταστείτε.
άντρες, γυναίκες, γυναίκες, άντρες, ανακατεμένα. Οπότε κάνω λίγο αριστερά και φεύγω. Αλλά καθώς κάνω αριστερά, άλλη παρέα από εκεί, χειρότερη. Κάνω δεξιά και φεύγω. Άλλη παρέα και εκεί, χειρότερη. Και καθώς προσπαθούσα να αποφύγω τις παρέες αυτές, η οδός στένευε. Στένευε έντονα. Και εγώ άρχισα να φοβάμαι και να αγωνιώ. Και κοίταξα πάνω και είδα ένα λόφο που έλαμπε. Δεν κατάλαβα, αλλά από το φόβο μου σήκωσα τα χέρια μου στον ουρανό και είπα, το αίμα σου, Χριστέ μου. Και εκείνη τη στιγμή πραγματικά εν ρηπιοφθαρμό βρέθηκα πάνω στο όρος. Και κατάλαβα ότι ήταν το όρος του οίκου του Κυρίου. Δεν ήταν πολύ. Είχα τέτοια χαρά, τέτοια ευλογία, τέτοια δοξολογία, τέτοια αγάπη είχε πλημμυρίσει την καρδιά μου ο Θεός, που αισθανόμουν την απόλυτη ευτυχία, την απόλυτη ευλογία, την απόλυτη χαρά, την απόλυτη δόξα, την απόλυτη ειρήνη. Δεν έχω ξαναζήσει τέτοια στιγμή. Και κάνω έτσι και κοιτάω κάτω και βλέπω ανθρώπους να ταλαιπωρούνται και κάποιους γνωστούς μου. Και φιλικά κείμενους και εχθρικά κείμενους, αλλά τους αγαπούσα όλους με μια αγάπη που δεν ήταν δική μου. Και τους πλαχνίστηκα. Και λέω, Κύριε, τι να κάνω? Και ακούω τη φωνή του Κυρίου, προσευχή σου για αυτόν. Σηκώνω το χέρι μου και λέω, Χριστέ μου, σε παρακαλώ, σώσε, ένα όνομα στην τύχη λέω, το ήξερα όμως, τον Πέτρο. Εκείνη τη στιγμή μια στραπή χωρίς βροντί από τον ουρανό φεύγει, χτυπάει την καρδιά του Πέτρου, πιάνει φωτιά όλο του το σώμα και βρίσκεται σε ένα δευτερόλεπτο στο όρος. Πω χαρά. Να το ξανακάνω. Και άρχισαν όλοι να κάνουν αυτό το πράγμα, όσοι ήταν εκεί. Και καθώς ανέβαιναν, αλλά άλλοι πιο πάνω από μένα, άλλοι πιο κάτω από μένα, άλλοι δίπλα μου, άρχισε το όρος να μεγαλώνει και να πλημμυρίζει από ανθρώπους. Και ήμουν έκπληκτος. Και ακούω τελευταία φορά τη φωνή του Θεού, δια της καθαρότητας των χειρών σου θα σωθούν και οι μη αθώοι. Πόσο σημαντικό είναι η προσευχή όταν είμαστε σε αγιασμό. Ο αγιασμός έχει ορισμένα χαρακτηριστικά. Το κύριο χαρακτηριστικό είναι η αγάπη, η μακροθυμία, η χριστότητα και όλα όσα ξέρουμε. Αγαπημένα μου αδέλφια, πιστεύω και πιστεύω ότι όλοι μας το έχουμε καταλάβει, ο Κύριος έρχεται ταχαίως. Βγήκε τώρα και αυτή η, πώς το λένε, η intelligent, η τεχνική νοημοσύνη, που είναι φοβερό. Δεν ξέρω αν έχετε υπησέλθει μέσα. Υπάρχει παραδείγματος χάρη ένα ολόγραμμα, ο Χριστός, και σου λέει ρώτα τον. Ό,τι θέλεις ρώτα τον και θα σου απαντήσει. Και σου απαντάει ακριβώς μέσα από το Λόγο του Θεού. Ή λες, δίδαξέ με, πες μου ένα κήρυγμα αγάπης. Και έρχεται μπροστά σου με ένα κήρυγμα αγάπης. Δηλαδή σε λίγο, τα ξέρετε, δεν σας λέω κάτι καινούργια, τεχνητή νοημοσύνη. Από εκεί θα ξεκινήσει, νομίζω, και η εικόνα του Αντίχριστου που θα πρέπει να την προσκυνάνε οι άνθρωποι από τα ολογράμματα. Αγαπημένα μου αδέλφια, εγώ έχω καιρό να έρθω εδώ. Ας είναι καλά ο Κώστας που με πίεσε να έρθω. Χαίρομαι και ήρθαμε με την Άννα, αλλά είναι πολύ σημαντικό να διαβάσω και το τελευταίο.
Λέει λοιπόν ο Λόγος του Θεού. Ο Θεός είναι φως και σκοτία είναι αυτό, δεν υπάρχει ουδεμία. Εάν περιπατώμεν εν το φωτί καθώς αυτός είναι το φωτί, έχομεν κοινωνίαν μεταλλήλων, και τότε το αίμα του Ιησού Χριστού, του Υιού αυτού, καθαρίζει μας από πάσης αμαρτίας. Προϋπόθεσης για να καθαριζόμεθα από το αίμα του Ιησού Χριστού, από πάσης αμαρτίας, είναι να έχουμε κοινωνία αγάπης μεταλλήλων. Και αυτό δεν μπορεί να πραγματοποιηθεί παρά μόνο με ταπείνωση, με δοξολογία και με ευγνωμοσύνη στο Θεό. Ο Κύριος να μας ευλογεί. Δεν ξέρω πόση ώρα πήρα. Εντάξει, είμαστε στα όρια. Με 12 η ώρα εδώ θα είμαστε. Αλληλούια. Ο Κύριος να ευλογεί. Ευχαριστούμε τον Θεό, αδερφοί. Μας αξιώνει να είμαστε στον χώρο αυτό. Χαιρόμεθα, ευλογούμεθα και απολαμβάνουμε παρουσία Κυρίου. Και επειδή μιλάμε για τις τελευταίες ημέρες, εμείς έχουμε το προνόμιο να σπουδάζουμε τα πράγματα του Θεού μέσα στην Εκκλησία του Χριστού. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να το εκτιμήσουμε ιδιαίτερα με τη χάρη του Θεού. Είναι το σημείο αυτό το οποίο αναφέρει ο Λόγος του Κυρίου και εμείς πρέπει να το προσέξουμε ιδιαίτερα. Αυτό είναι και το μάθημά μας εδώ. Ποιος είναι σοφός και επιστήμον, ας δείξει εκ της καλής διαγωγής αυτού τα έργα αυτού εν πράω της σοφίας. Ποιος είναι σοφός και επιστήμον. Σπουδάζουμε την επιστήμη του ουρανού, τη σοφία του Θεού, αδερφοί. Και είμαι σε θέση να τη σπουδάζουμε αυτή την επιστήμη, γιατί ο Κύριος μας άνοιξε τον νου. Ο Απόστολος Παύλος λέει στην επιστολή προς Κορινθίους, ποιος είναι σοφός, ποιος λαλούμε σοφία μεταξύ των τελείων. Ακούτε τι λέει, λαλούμε σοφία μεταξύ των τελείων. Έχει λέει σοφία του αιώνος τούτου, δεν των αρχόντων του αιώνος τούτου αμφιερωμένων. Λαλούμε σοφία Θεού μυστηριώδη, αποκεκριμένη, την οποία πρόριξε ο Θεός πρώτων αιώνων για τη δόξα τη δική μας. Είμαστε σε θέση να εννοούμε και να καταλαβαίνουμε τον Λόγο του Θεού. Ευχαριστούμε τον Κύριο, δόξα στο Θεό. Λαλούμε σοφία μεταξύ των τελείων. Ποιοι είναι οι τέλειοι? Τέλειοι στα σφρένας, νήπιοι στην κακία. Αυτοί είμαστε εμείς, αδερφοί. Άνοιξε τη διάνοια μας ο Κύριος να εννοούμε και να καταλαβαίνουμε. Και αστεκόμεθα μέσα στην Εκκλησία του Χριστού και ο Λόγος να βρίσκει απήχηση μέσα στις καρδιές μας. Και να βλέπουμε την πρόοδό μας με τη χάρη του Θεού. Σοφία Θεού, επιστήμη του ουρανού. Γι' αυτό πρέπει να εκτιμήσουμε, αδερφοί, το ότι ο Κύριος μας πρόσθεσε μέσα στην Εκκλησία του. Ο Δαβίδ λέει κάτι πάρα πολύ σημαντικό, αφού εκφράζει αυτά τα οποία απολαμβάνει με τον Κύριο, και λέει: ο Κύριος είναι ο φως μου και η σωτηρία μου, τι να θέλω φοβηθεί. Είναι η δύναμη της ζωής μου, από τίνος θέλω δηλιάσει. Στράτευμα, λέει, να σταθεί μπροστά μου, δεν θα φοβηθώ. Πόλεμος να γίνει και τότε θέλω ελπίζει. Ένα θα ζητώ από τον Κύριο, αυτό πάντοτε θα ζητώ. Να κατοικώ πάσα στα σημεία της ζωής μέσα στον οίκο του Κυρίου, να θεωρώ το κάλος του προσώπου του και να επισκέπτομαι τον ναόν αυτό. Αυτό ζητάει μόνο. Αμήν. Ευχαριστούμε τον Θεό. Λογημένο το όνομα του Κυρίου. Υποθεί, λέει, και μάλιστα υποθυμεί η ψυχή μου για τα σαπλάς του Κυρίου. Η καρδιά μου και η σάρξ μου αγαλιώνται για το Θεό το ζώντα. Πώς μιλάει ο άνθρωπος του Θεού. Εμείς έχουμε αυτή την πρόθεση, αδερφοί, να μπαίνουμε στην Εκκλησία του Χριστού, να απολαμβάνουμε τον Λόγο του Κυρίου και να βλέπουμε τα αποτελέσματα στη ζωή μας. Και τον λόγο αυτό τον εργάζει το Πνεύμα το Άγιο μέσα μας. Και βλέπουμε το αποτέλεσμα, τη διαγωγή μας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Γιατί ο Λόγος του Θεού λέει ότι τις τελευταίες ημέρες ο μολυσμένος θα μολυθεί έτη και ο άδικος θα γίνει πιο άδικος. Αλλά από την άλλη μεριά όμως ο δίκαιος θα γίνει πιο δίκαιος και ο Άγιος πιο Άγιος. Πώς θα γίνει ο δίκαιος πιο δίκαιος και ο Άγιος πιο Άγιος? Με το Λόγο του Κυρίου. Στους Φιλιππισίους λέει κάτι πολύ σημαντικό, αδερφοί, για το Λόγο του Θεού, να το δούμε τη χάρη του Θεού μας. Είναι σελίδα 1039, στο δεύτερο κεφάλαιο, στο 14 εδάφιο μου το 17. Ακούτε τι λέει για το Λόγο του Κυρίου. Πράτετε τα πάντα χωρίς γογισμών και αμφισβητήσεων, για να γίνεστε άμεμπτοι και ακέραιοι, τέκνα Θεού αμόμητα, εν μέσω γενναίας σκολιάς και διεστραμμένης, μεταξύ των οποίων λάμπητος φωστήρες εν τον κόσμο, κρατούντες το λόγο της ζωής δια καύχημά μου, εν τη ημέρα του Χριστού, ότι δεν έτρεξα εις μάτιν εκοπίασα. Πράτετε τα πάντα χωρίς γογισμών και αμφισβητήσεων. Αυτά διδασκόμεθα μέσα στην Εκκλησία του Χριστού. Αυτά είναι η ζωή μας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Τα πάντα χωρίς γογισμών και αμφισβητήσεων. Το αποτέλεσμα για να γίνεστε στερεοί, αμετακίνητοι, τέκνα Θεού αμόμητα, μέσα σε μια γενιά σκολία και διαστραμμένη, μεταξύ των οποίων λάμπεται
ως φωστήρες στον κόσμο, κρατούνται στο λόγο της ζωής. Αυτά τα κάνει το Πνεύμα το Άγιο για του Λόγου του Θεού, αδερφοί. Και εμείς απολαμβάνουμε αυτή την ευλογία του Κυρίου. Αμήν. Είναι οι τελευταίες ημέρες, θέλουμε να ζήσουμε αιώνια με τον Χριστό μας. Ναι, Άνευ του αγιασμού, ουδείς θέλει τον Κύριο. Είναι ξεκάθαρος ο λόγος του Θεού. Βλέπουμε τι γίνεται. Μας τα φανερώνει ο λόγος του Θεού και τα βλέπουμε κιόλας. Δόξα στο λόγος του Θεού τα λέει. Λέει στον Πέτρο, προγνωρίζοντες, λέει, ταύτα. Προσέξτε τι λέει ο λόγος του Θεού. Προγνωρίζοντες, λέει, ταύτα, με τη χάρη του Θεού μας, φυλάτεστε να μην παρασυρθείτε με την πλάνη των ανώμων και εκπέσετε από το στηριγμό σας. Αυξάνεστε στη χάρη και στη γνώση του Κυρίου μόνο Ιησού Χριστού. Τα προγνωρίζετε και τα φανερώνει ο λόγος του Θεού και τα βλέπουμε και λέμε αμήν, Κύριε. Προφήτες μιλήσαν για τις τελευταίες ημέρες. Ο λόγος του Θεού μιλάει. Ο Χριστός μας μίλησε για τις τελευταίες ημέρες. Οι Απόστολοι. Ευχαριστούμε τον Θεό. Τα προγνωρίζουμε γιατί μας τα φανερώνει το Πνεύμα το Άγιο. Διοικούμεθα από το Πνεύμα το Άγιο, το οποίο μας οδηγεί σπάσαν την αλήθεια και μας φανερώνει τα μέλλοντα. Άρα λοιπόν ξέρουμε πάρα πολύ καλά τι πρόκειται να γίνει. Γι' αυτό τι κάνουμε, φυλάτεστε. Μιλάμε τους εαυτούς μας. Να μην παρασυρθούμε με την πλάνη των ανώμων και εκπέσουμε από το στηριγμό μας. Γιατί ο κόσμος τρέχει με ηλικιώδη ταχύτητα τον κατήφορο, αδερφοί. Και αν δεν προσέξουμε, είναι βέβαιο ότι θα μας παρασύρουν. Γι' αυτό ο άνθρωπος του πρέπει να στέκεται στο θέλημα του Κυρίου. Ο κόσμος για μας δεν έχει καμία αξία. Για μας αξία έχει ο Χριστός και ο Λόγος. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ο κόσμος δεν έχει καμία αξία για μας. Ο κόσμος παρέρχεται και επιθυμεί σε αυτού. Ο Λόγος του Θεού μένει στον αιώνα. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Γι' αυτό τι προτρέπει ο Πέτρος, αυξάνεστε στη γνώση και στη χάρη. Στη γνώση και στη χάρη του Κύριου μόνο Ιησού Χριστού. Τι σημαίνει αυξάνεστε στη γνώση και στη χάρη? Διαβάζουμε το Λόγο του Θεού και να αυξανόμεθα στη χάρη. Τι είναι η χάρις? Απόστολος Παύλος λέει στον Τίτο, η χάρη του Κυρίου μας φανερώθη χάρη του Θεού σωτήρος εις πάντες ανθρώπους. Διδάσκουσα εμάς, μας διδάσκει η χάρη του Θεού. Να αρνηθούμε την ασέβεια, τις κοσμικές επιθυμίες και να ζήσουμε σοφρόνος και ευσεβώς στον παρόντα αιώνα, προσμένοντας τη μακαρία ελπίδα και επιφάνεια του μεγάλου Θεού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού. Μας διδάσκει η χάρη, αδερφοί. Άρα λοιπόν ο λόγος του για μας είναι το πάνω. Αν μένουμε στο λόγο του Θεού, το Πνεύμα το Άγιο θα διαμορφώσει τη ζωή μας κατά τέτοιο τρόπο ώστε θα είμαστε έτοιμοι να φύγουμε και να συναντήσουμε τον Κύριο στον αέρα. Άρα λοιπόν η Εκκλησία για μας, αδερφοί, έχει μεγάλη σημασία. Ο Κύριος μας πρόσθεσε μέσα στην Εκκλησία, δεν μας πρόσθεσε σε οποιοδήποτε χώρο, δεν μας άφησε ελεύθερους έτσι στον κόσμο για να πει κάντε ό,τι θέλετε. Μας πρόσθεσε μέσα στην Εκκλησία. Ο Κύριος προσθέτεται στους ζωμένους μέσα στην Εκκλησία για να σπουδάσουμε τα πράγματα του Θεού. Και να ζήσουμε σύμφωνα με το θέλημα του Κυρίου, να βαδίζουμε από αγιασμό σε αγιασμό. Προσέχετε πώς να περιπατείτε ακριβώς. Είναι ως άσοφοι, αλλά ως σοφοί, γιατί οι ημέρες είναι πονηρές. Αυτή η κοινωνία που έχουμε μεγάλη σημασία. Αυτή η κοινωνία δεν την βρίσκει πουθενά άλλου παρά μόνο στην Εκκλησία του Χριστού. Διότι είναι η αγάπη του Θεού που μας εισφίγγει, αδερφοί. Προσευχόμαστε ένα για τον άλλον, βοηθάμε τον άλλον με τη χάρη του Θεού μας. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Είμαστε σώμα Χριστού και μέλη αλλήλων. Όταν ένα μέλος λέει πάσχει, όλο το σώμα συμπάσχει. Και όταν ένα μέλος χαίρει, λέει όλο το σώμα συγχαίρει. Ευχαριστούμε τον Θεό για τη βραδιά αυτή και για κάθε βραδιά τέτοια και για κάθε μέρα που ζούμε μέσα στην Εκκλησία του Χριστού και απολαμβάνουμε την ευλογία του Θεού μας. Να εκτιμήσουμε λοιπόν το χώρο μας στον οποίο μας πρόσθεσε ο Κύριος. Το Πανεπιστήμιο του Ουρανού. Το Πανεπιστήμιο του Ουρανού. Σπουδάζουμε τον ουρανό εδώ, αδερφοί. Η ζωή μας να είναι σύμφωνη με το θέλημα του Κυρίου για να δούμε το πρόσωπο του Κυρίου μας και να ακούσουμε από το στόμα του Κυρίου. Έβγε δούλε αγαθέ και πιστέ, στα ολίγα στάδις πιστός, στα πολλά θέλω σε καταστήσει, εισέλθε στη χαρά του Κυρίου. Τι ωραία. Αυτό δεν θέλουμε. Αυτή ήταν η επιθυμία όλων μας. Να φτάσουμε στο τέρμα της διαδρομής. Και με τη χάρη του Θεού, ο Κύριος που μας έφερε μέχρι εδώ θα μας πάει και μέχρι το τέλος. Γι' αυτό λέει στην αρχή, στο πρώτο κεφάλαιο της Φιλιππισίους, αυτός που έρθει το καλό του έργο μαζί σας θα το τελειώσει. Γιατί είσαστε η κοινωνία του Ευαγγελίου. Αν είμαστε η κοινωνία του Ευαγγελίου, οπωσδήποτε το έργο θα το τελειώσει ο Κύριος και θα λάβουμε το στέφανο της δόξης από τα χέρια του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού. Δόξα στον όνομα του Θεού. Ζει ο Θεός μας και ζει η ψυχή μας. Αλληλούια. Αμήν.